Πλαίσιο, κάνε το σπίτι μας έξυπνο. Έξυπνος φωτισμός. Θέλω να απολαύσω το μπάνιο μου με αισθησιακό φωτισμό. Λέω στο smartphone. Dim the light. Turn the lights to pink. No. Turn the lights to blue. Ωραία. Ας κλείσω τα φώτα του σαλονιού για οικονομία. Turn off the living room lights, please. Και επειδή σε λίγο θα βγω από το μπάνιο, συγγνώμη, αλλά θα κατεβάσω τα στόρια. Close the shades. Thank you. Έξυπνη ψυχαγωγία. Ναμαστε. Ετοιμάζω μια ινδική βραδιά στο σπίτι με καυτερό κοτόπουλο. Θα βάλω μια ταινία Bollywood απλά με μια φωνητική εντολή στη Smart TV μου. Play a Bollywood movie, please. Ή μάλλον θα βάλω ινδική μουσική. Play an Indian song, παρακαλώ. Έξυπνος κλιματισμός. Φαντάσου ότι είναι χειμώνας και λείπεις στη δουλειά. Το καλοριφέρ δεν χρειάζεται να καίει. Λίγο πριν φτάσεις σπίτι, ανάβεις τον θερμοστάτη και όταν μπαίνεις, η θερμοκρασία είναι ιδανική. Το καλοκαίρι πάλι, ανάβεις το κλιματιστικό λίγο πριν μπεις σπίτι και γίνεται δροσερό. Έτσι ο λογαριασμός του ρεύματος είναι αστείος και εξοικονομείς πολλά χρήματα. Έξυπνη ασφάλεια. Κάνεις τζόκινγκ στο δρόμο και την ίδια στιγμή κάποιος χτυπάει το κουδούνι του σπιτιού σου. Είναι κάποιος ύποπτος ή το delivery που περίμενες. Το κουδούνι χτυπάει και στο smartphone σου και εσύ έχεις εικόνα ποιος είναι στο θηροτηλέφωνο από την κάμερα. Μη φύγετε. Ειδοποιώ το γείτονα να το παραλάβει. Καλό σκυλάκι. Καλό σκυλάκι. Καλό... Όχι, Φιόγκο, πάλι δεν φύλαξες στο σπίτι. Κακό σκυλάκι. Για την ασφάλεια του σπιτιού, Smart Home Φιόγκος 1-0. Γι' αυτό έχω τοποθετήσει αισθητήρες ανίχνευσης στα παράθυρα που εντοπίζουν κάθε κίνηση και στέλνουν σήμα στο smartphone. Έξυπνες οικιακές συσκευές. Αυτή είναι μια παλιά καφετιέρα. Για να δούμε αν είναι έξυπνη. Μπορείς, καλή μου, να μου φτιάχνεις καφέ κάθε μέρα στις 7 το πρωί χωρίς να σηκώνομαι από το κρεβάτι? Το περίμενα. Δεν είναι έξυπνη. Αν όμως τη συνδέσεις με μια έξυπνη πρίζα, μπορεί να σου φτιάχνει καφέ κάθε μέρα στις 7 το πρωί χωρίς να σηκώνεσαι από το κρεβάτι. Η έξυπνη πρίζα μπορεί να συνδεθεί και με άλλες συσκευές στο σπίτι. Να τις ενεργοποιεί και να τις απενεργοποιεί τις ώρες που λείπεις. Για οικονομία. Έξυπνες οικιακές συσκευές. Μπορείς να μαντέψεις τι κάνω τώρα? Σκουπίζω και είναι πάρα πολύ κουραστικό. Εντάξει, να το παραδεχτώ. Η ρομποτική σκούπα κάπως βοήθησε. Όλα όσα είδες γίνονται απλά με τη βοήθεια ενός smartphone, ενός tablet, μια smart TV ή ενός ψηφιακού βοηθού. Μπορείς να ζήσεις live την εμπειρία ενός πρότυπου smart home που θα βρεις στα καταστήματα Πλαίσιο Πετρουράλη, Μεταμόρφωσης, Δάφνης και Καλαμαριάς. Και μην ξεχνάς, στο Πλαίσιο το έξυπνο σπίτι δεν έρχεται μόνο του. Έρχεται πακέτο με το τηλεφωνικό κέντρο, κάθε μέρα 9 το πρωί με 9 το βράδυ για απορίες, εξυπηρέτηση και σέρβις, με πρόθυμους συνεργάτες σε κάθε κατάστημα και με όλη την εμπειρία για να κάνουμε το σπίτι σου πραγματική διάνοια.